Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο και σήμερα θα σας δείξω πώς να ανεβάσετε από τα Windows Live Movie Maker την ταινία σας, να το πω έτσι, αυτό που έχετε τέλος πάντων τραβήξει με τα fraps. Άμα πάτε εκεί που έχω όλα τα βίντεο μου θα δείτε ότι έχω ανεβάσει ένα πώς να τραβάτε βίντεο, οπότε άμα θέλετε πηγαίνετε τσεκάρετε το και μετά συνεχίστε από εδώ. Με fraps είναι συγκεκριμένα να πω. Λοιπόν, πρώτα πράγμα να πατήσουμε το πάνω σε αυτήν την επιφάνεια και να βάλουμε την ταινία που έχουμε τραβήξει, ή τέλος πάντων εγώ στην αρχή βάζω ένα screenshot που θα είναι το intro μου μαζί με το τραγούδι. Το τραγούδι συγκεκριμένα το έχω κάνει έτσι ώστε να μου μπαίνει αυτόματα, όχι πάντα, μερικές φορές μου μπαίνει. Άμα δεν σας μπαίνει αυτόματα θα αναγκαστείτε, επειδή δεν θα το δείχνει στην επιφάνεια εργασίας εκεί που τέλος πάντων το έχετε βάλει, για μένα τουλάχιστον να μου το δείχνει, να το παίρνετε και να το κάνετε crap. Λοιπόν, εγώ τώρα για να το κάνω πιο όμορφο, τι κάνω? Πατάω caption και όπως βλέπετε έχει εμφανιστεί να γράψω κάτι διάρκεια αυτών των 6 δευτερολέπτων. Να γράψω ένα μήνυμα. Εγώ θέλω να το βάλω 3 προσωπικά και για παράδειγμα όπως κάνω και σε όλα μου τα βίντεο, εδώ λέει enter here και γράφετε ό,τι θέλετε εσείς. Εγώ για παράδειγμα θα γράψω thanks for watching. Thanks for watching. Ή μάλλον θα γράψω όχι, θα γράψω στα DR here και θα το κάνουμε με μπλε όλο για να μπορούμε να το φτιάξουμε όπως θέλουμε. Εγώ το βάζω πλάγια να είναι και το βάζω σε χρώμα κόκκινο, από εδώ βάζουμε το χρώμα, και ή βάζετε εδώ την γραμματοσυρά που θέλουμε ή από εδώ την αναβακατεβάζετε. Ούψ, αλήθεια, okay. Και από εδώ την μεταφέρετε εκεί που θέλετε, εδώ πέρα τη μεγαλώνετε απλά και εδώ την παρθένετε. Ωραία, πάει αυτό. Επίσης άμα θέλετε να βάλετε δεύτερο caption, μην το πάτε ακριβώς εκεί που τελειώνει, δεν θα το πιάσει, πήγατε λίγο πιο εκεί και μετά το διορθώσετε, πατάτε και άλλο caption. Εγώ π.χ. θέλω να αρχίζει από το 3 και 3 π.χ. και να τελειώνει μετά από 3 δευτερόλεπτα, νομίζω. Έχει 2 και 57, καλά ήταν. Πρέπει να το βάλετε έτσι ώστε να είναι ακριβώς, έλαξα μου, 2 και 57. Πρέπει να το βάλετε έτσι ακριβώς, μάλλον να το βάλουμε λίγο και 59. Πρέπει να το βάλετε ακριβώς ώστε να τελειώνει όταν βάζετε το screen, δηλαδή το intro τέλος πάντων, ή πιο πριν. Άμα θέλετε και πιο μετά, απλά εγώ το βάζω ακριβώς. Done. Τώρα δεν ξέρω τι μαλακία έχω κάνει. Και 20 τώρα, μισό να φτιάξω τη βλακεία που έχω κάνει. Ωραία. Μια χαρά. Ωραία. Επίσης γράφουμε και εδώ ό,τι θέλετε. Εγώ τουλάχιστον. Δεν απαραίτητο να το κάνετε αυτό εσείς. Απλά δείχνω κιόλας στο intro μου το πώς το φτιάχνω και έτσι. Εδώ για παράδειγμα εγώ θα γράψω like, comment and share. Θα το κάνουμε μπλε όλο συνεχόμενο, το πατάτε και το κάνετε έτσι με κλικ, το περνάτε από πάνω για να μπορεί να πιάσουν όλα τα γράμματα. Εγώ το θέλω πλάγιο πάλι όπως είπαμε, κόκκινο, και να το ανεβάσω στη γραμματοσυρά. Κάπως έτσι. Nice. Επίσης για να είναι πιο ωραίο, τι μπορείτε να κάνετε? Μπορείτε να βάλετε διάφορα τέτοια. Αρχίζει βέβαια τη μουσική και τα δείχνει τέλος πάντων. Εγώ θα βάλω για παράδειγμα αυτό. Οπότε κλικάρω εδώ και
ξανακλικάρω εδώ και με το που αρχίζει τέλος πάντων, άμα δείτε, κάνει τέλος πάντων διάφορα πράγματα, όχι ήχους, κάνει διάφορες κινήσεις τέλος πάντων, το πώς θα εμφανίσει αυτό που έχετε γράψει. Μετά για να προσθέσετε το βίντεο, πηγαίνετε αυτό το μαύρο, πατήστε το συνεχόμενα και πηγαίνετε εδώ στο τέλος, τελειώνει τέλος πάντων, και θα πατήσετε home, add videos. Εκεί που έχετε τέλος πάντων θα βρείτε το φάκελο που έχετε το βίντεο σας, για παράδειγμα εγώ το έχω εδώ, και θα βάλουμε αυτό εδώ, και εδώ είναι όλη η ταινία τέλος πάντων. Εγώ επίσης, επειδή δεν θέλω να τελειώνει έτσι μονοκόμματο, πάρω το μία και έξω, βάζω credits, σβήνω τι έχει εκεί πέρα και βάζω thanks for watching, γράφω ό,τι θέλετε, είπαμε, like and comment and share. Και το κάνουμε όλο με μπλε όπως είπαμε, το κάνουμε πλάγια με, εγώ θέλω τώρα εδώ το μπλε, nice, και το μεγαλώνει τη γραμματοσυρά 48. Και όπως βλέπουμε έχει από μόνο το αυτό, άμα θέλετε βάλτε το κι εσείς, το scroll είναι να το δείχνει thanks for watching, έτσι να το πάει προς τα πάνω, like, comment, share. Το κάνουμε λίγο. Έτσι, θα το ξαναδείξουμε λίγο. Επίσης τσεκάρετε το με αυτόν τον τρόπο. Κάτι έχω κάνει μια βλακή εδώ πέρα τώρα. Όχι, δεν έχω κάνει. Ωραία. Πατώντας πάνω σε αυτή τη μαυρίλα εδώ, μπορείτε να βάλετε την ώρα που θέλετε να διαρκεί. Εγώ το βάζω 6 δευτερόλεπτα συνήθως ή 5, αναλόγως στο βίντεο τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας βοήθησα. Έδειξα μερικά πράγματα, θα σας δείξω επίσης βασικά και πώς να το ανεβάσετε 720 και μπλα μπλα μπλα. Επίσης μπορείτε να βάλετε εδώ πέρα να κάνετε webcam βίντεο, να έχετε κάμερα και να δείχνει κιόλας ταυτόχρονα. Δεν ξέρω ακριβώς να σας το δείξω, δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Εδώ πέρα άμα το πατήσετε record στην περιοχή που κάνει βίντεο, τέλος πάντων βάζετε λόγια σας και μετά θα ακούγεται, και δεν είναι φωτογραφίες νομίζω να προσθέσετε. Πάνω κάτω αυτά είναι. Εδώ είναι zoom και διάφορα άλλα. Εδώ είναι animation, και δηλαδή τα λέμε στο επόμενο. Να μπαίνει έτσι, να βγαίνει έτσι, γενικά. Και τα λέμε εδώ πέρα. Οπότε visual effects, εντάξει, αυτό δεν είναι βλακίες προσωπικά. Τέλος πάντων, άμα θέλετε τα βάζετε εδώ πέρα, δηλαδή yes, παιδιά, φαίνεται κάπως συγκεκριμένα πως θέλετε εσείς με χρώμα και αυτά. Project εδώ είναι να βάλεις emphasize, να δυναμώνει το μικρόφωνο, δηλαδή λίγα λόγια. Τέλος πάντων, emphasize video, emphasize music. Εγώ π.χ. βάζω emphasize video. View, εδώ να κάνετε zoom, zoom out, πάλι απλά. Αυτά εδώ, waves from, είναι να βάζει από κάτω τη δυνατότητα του ήχου, νομίζω, και πρέπει να την fade out, no. Ok, άκυρο. Λοιπόν, αυτό ήταν, αυτά δείξα και πάλι πριν. Αυτό ήτανε. Όχι, πάλι πήγα να τελειώσω χωρίς να έχω πήγα να πω το τέλος πάντων. Θα σας δείξω πώς να το κάνετε απλό, αντί σε 720 HD ή 1000 τόσα τιμή που είναι. Απλά πατάτε εδώ, Publish Movie, ή εδώ μπορείτε, Publish Movie, YouTube ή εκεί όπου θέλετε τέλος πάντων να το ανεβάσετε, δεν ξέρω κι εγώ. Και πατάτε όσο θέλετε να είναι 1900, εγώ το βάζω 1800 επί 720, 1280 επί 720 τέλος πάντων. Εδώ βάζετε το pass, το email του YouTube σας, του καναλιού και το password από κάτω. Εδώ βάζετε τίτλο, για παράδειγμα
Αυτό είναι το παλιό βίντεο, πώς να κάνετε record τα βίντεο σας. Σε παρένθεση, εγώ θέλω fraps. Έτσι, για παράδειγμα, sorry γι' αυτό. Description γράφετε την περιγραφή σας, δηλαδή παράδειγμα εγώ που βάζω συνήθως, μάλλον το έχω έτοιμο εγώ, η Διβανή με το γράφω και το θυμάμαι πάντα σωστά κιόλας. Απλά πάω εδώ, πατάω νέο έγγραφο, κλείνουμε αυτό. Κάνω τη γραφή, πατάω copy-paste, βάζετε tag από κάτω, απαραίτητο, αλλιώς δεν σας αφήνει να το κάνετε, να το δημοσιεύσετε. Καταρχάς σας βάλουμε εδώ πέρα, δηλαδή παράδειγμα οδηγίες στη στήλη, ότι είναι το σπάνω του παιχνίδι, δεν ξέρω εγώ τι. Και εδώ πέρα βάλουμε π.χ. fraps, ναι, ξέρω, παράδειγμα publish, και ανεβάζει το βίντεο. Επίσης στο description μπορείτε να τα κάνετε εκείνη τη στιγμή, το σπάνω δεν είναι απαραίτητο αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε like άμα σας άρεσε, γράψτε σχόλια, τυπώσεις σας, αν έχετε κάποια πορεία. Οπότε τα λέμε πάλι στο